Τρελό από πολλές απόψεις. Τρελό, αλλά πάντα δίκαιο έχει αυτό το κανάλι τελικά. Τρελό γιατί τώρα ο YouTuber που κάνει αυτή την εκπομπή έχει βάλει μία λεκάνη κάτω από τα πόδια του. Η λεκάνη έχει άλατα έψομ, αιθέριο έλαιο λεβάντας και δενδρολίβανο για να μπορώ να είμαι ήρεμος στη διάρκεια της εκπομπής. Δεν λέω ψέματα. Κάποια στιγμή θα σας το δείξω. Λοιπόν, τι βιβλίο κρατάει στα χέρια του ο Βλάντιμιρ Πούτιν στο εξώφυλλο της σημερινής εκπομπής? Θα το πάρουμε σιγά σιγά. Η εκπομπή, όπως πάντα, σε αντίθεση με τα υπόλοιπα τα ψωροκάναλα της Ελλάδας, τα φτωχοκάναλα, μην τα χαρακτηρίσω, είναι ζωντανή, που σημαίνει ότι μπορούν να μπουν κάθε λογής ορκ και να γράψουν την κουταμάρα τους. Μπορούν φυσικά να μπουν και πολύ σωστά και όμορφα και πολιτισμένα άτομα και να γράψουν ωραία. Ο λόγος για τον οποίο, όπως πάντα, είμαι επιθετικός είναι επειδή σήμερα διέγραψα καμιά 100 άτομα από σχόλια που είχε κρατήσει ο αλγόριθμος του YouTube, όπου με έβριζαν, οπότε καταλαβαίνετε πόσο καλά είναι σήμερα. Το κανάλι αυτό δεν ενδείκνυται για πουτινάκια, όπως δεν ενδείκνυται φυσικά για πουτινόφιλους. Έτσι, αυτό θα ήθελα εννοείται να το προεξοφλήσω αμέσως και φυσικά να σας πω ότι μας εξέπληξε, λέει ο Πούτιν, φέτος, πριν από κάνα 2 εβδομάδες, με το σκηνικό που φίλησε το Ιερό Κοράνι στο μεγαλύτερο μουσουλμανικό τέμενος της Ευρώπης, στο Γκρόσνι, που λέγεται και ναός του προφήτη Ίσα. Ίσα είναι φυσικά στο Κοράνιο ο Ιησούς. Ίσα, προφήτης Ίσα. Ένας από τους τελευταίους προφήτες πριν τον Μουάμεθ. Πριν. Κάντε εγγραφή όσοι θέλετε να μάθετε για αυτόν τον Ίσα. Κάντε εγγραφή. Όσοι θέλετε να μάθετε για αυτόν τον Ίσα. Αλλά όσοι είστε λίγο σοβαροί, όχι κάνω εγγραφή σήμερα και αύριο παίρνω τον πούλο. Αυτούς εγώ δεν τους γουστάρω καθόλου. Τέτοιους τους διώχνω και εγώ μόνος μου. Δεν χρειάζεται. Αν είσαι τέτοιος, φύγε. Δεν σε θέλω στο κανάλι. Λοιπόν, τι κρατάει στα χέρια του ο Πούτιν? Θα σας αναπτύξω σήμερα το θέμα πιο διεξοδικά. Θα μιλήσουμε σήμερα για τον πόλεμο της προπαγάνδας. Όσοι έχουν υπομονή να με αντέξουν ένα 20 λεπτό, μια μισή ωρίτσα περίπου από το χρόνο τους, θα μάθετε πολλά πράγματα σήμερα. Πράγματα τα οποία δεν θα βρείτε ούτε σε άλλα κανάλια στο YouTube, στην τηλεόραση, στην τηλεόραση ούτε καν. Νομίζω πως και οι εφημερίδες πλέον έχουν πάψει να λένε την αλήθεια. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Και οι εφημερίδες έχουν πάψει να λένε την αλήθεια. Αλλά εγώ συνεχίζω ακάθεκτος. Και ξέρετε τι μ' αρέσει? Όπως σήμερα ανέβασα ένα βίντεο για τον Πούτιν και τη Ρωσία, ότι θέλουν να χάσουνε. Και έφυγαν μάνι 20 άτομα. Εγώ χαίρομαι. Για μένα αυτό είναι χαρά. Πηγή χαράς. Το να κάνει απεγγραφή για μένα ένα σκουπίδι είναι για μένα πηγή χαράς και ευδαιμονίας. Ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να μου συμβεί ποτέ. Το να φεύγουν σκουπίδια από το κανάλι και να μην τους ξαναβλέπω ποτέ στη ζωή μου μπροστά μου. Λοιπόν, τι κρατάει στα χέρια του λοιπόν ο Πούτιν στο εξώφυλλο που έχω βάλει? Όσοι ταλαιπωριέστε μπορείτε να βγείτε και να δείτε το εξώφυλλο, αν και δεν νομίζω να καταφέρετε κάτι. Γιατί αυτή η φωτογραφία δεν είναι από το 2024, όπου φίλησε το Κοράνι και το είδε, να πω, το μισό ελληνικό YouTube. Για το 24 μιλάω. Αυτή η φωτογραφία που έχει το εξώφυλλο είναι από το 2023. Βαμπένε. Είναι από το 2023. Βαμπένε. Τέλεια. 2023. Ένα χρόνο πριν.
Δεν θα σας πω πού είναι ακόμα και τι βιβλίο είναι. Μέχρι στιγμής έχουν ψηφίσει μόλις 59 άτομα. Ψηφίστε, μην βαριέστε. Τι κρατάει στα χέρια του ο Πούτιν? Η δημοσκόπηση λέει την αρχαία ελληνική μυθολογία, την Καινή Διαθήκη, το μυστικό του Ιερού Γκράλ ή το Ιερό Κοράνι του Μωάμεθ. Ακόμα δεν σας λέω το αποτέλεσμα. Θα σας το ανακοινώσω στο τέλος, γιατί εγώ βλέπω μέχρι στιγμής αυτούς που έχουν ψηφίσει, βλέπω ότι έχουν ψηφίσει, αλλά θα σας το ανακοινώσω στο τέλος της εκπομπής. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε πολύ σιγά, αργά, καθώς ξέρω ότι οι περισσότεροι δυσκολεύονται να παρακολουθήσουν πλέον την επικαιρότητα που κάνω, γιατί, πώς να το κάνουμε, ο Πούτιν φαίνεται ότι έχει χάσει τον πόλεμο με τα αυγά και τα πασχάλια και θα φανεί εκ του αποτελέσματος. Ακούστε τώρα, αυτό το βιβλίο που κρατάει ο Πούτιν στα χέρια του σίγουρα δεν είναι το βιβλίο της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας. Σίγουρα δεν είναι και η Καινή Διαθήκη. Σίγουρα δεν είναι και το μυστικό του Ιερού Γκράλ. Αν και θα θέλαμε να είναι. Μπας και μάθουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Λοιπόν, οπότε μένει η επιλογή Δέλτα. Τι λέτε εσείς? Τι πιστεύετε ότι μπορεί να είναι? Πάμε να σας διαβάσω λίγο κάποια πράγματα, γιατί από ό,τι φαίνεται στην Ελλάδα δεν έχουν μείνει πολλοί ερευνητές οι οποίοι να είναι ειλικρινείς και σοβαροί σε αυτό που κάνουν. Μου κάνει εντύπωση. Για ποιο λόγο έχω το υφάκι αυτό? Θα περίμενε κανείς ότι η φωτογραφία που δείχνω στο εξώφυλλο να είχε κάνει ήδη από πέρσι δώρο. Αλλά δεν έκανε. Αυτό το βιβλίο του το έδωσε κάποιο άτομο. Όπως και φέτος του το έδωσε κάποιος. Έτσι. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε τι είχε πει ο Πούτιν για αυτό το βιβλίο και γιατί έχει σημασία για τη σημερινή δημοσκόπηση και τη σημερινή μας έρευνα. Και πώς όλα σιγά σιγά συνδέονται μεταξύ τους. Όλα. Ό,τι συμβαίνει στην Ευρώπη σήμερα συνδέεται με τη Ρωσία. Ακούστε τώρα δήλωση του Πούτιν το 23, που δεν την πήρε κανείς χαμπάρι. Ο Πούτιν, σύμφωνα με το ΤΑΣ λοιπόν, δήλωσε το 23 είδηση μούγκα στην Ευρώπη. Δεν έπαιξε ποτέ, δεν την άκουσε ποτέ κανείς. Να υπενθυμίσω, κάντε like όσοι θέλετε. Λέει ο Πούτιν, θα εκτίσουν τις ποινές τους σε χώρους στέρησης της ελευθερίας που βρίσκονται σε μία από τις πιο από τις περιοχές της Ρωσίας με πληθυσμό κατά κύριο λόγο μουσουλμανικό. Τι εννοούσε όμως, ξέρετε? Αναφέρεται στην καύση του Κορανίου. Αυτή η δήλωση του Πούτιν αναφέρεται στην καύση του Κορανίου. Ωραία. Και τι λέει ο Πούτιν? Ότι όσοι προβαίνουν σε αυτές τις ενέργειες θα στερούνται την ελευθερία τους και θα τους μεταφέρουμε σε περιοχές που έχουν πολλούς μουσουλμάνους. Δεν το λέω εγώ, δήλωση του Πούτιν είναι αυτή. Δήλωση του Πούτιν είναι. Και σε λίγο θα δούμε γιατί έκανε αυτή τη δήλωση ο Πούτιν. Γιατί έκανε αυτή τη δήλωση? Τι μπορεί να άσπρωξει τον Πούτιν? Να πει ότι όποιος προβαίνει στην καύση του Κορανίου, θα σας πω σε λιγάκι τι έγινε, έχει story το πράγμα, θα τον στέλνω σε φυλακές στη Ρωσία, όπου υπάρχει πολύ ισχυρό μουσουλμανικό στοιχείο. Μάλιστα, ο υπερασπιστής των μουσουλμάνων δηλαδή. Εντάξει, μέχρι στιγμής. Ο υπερασπιστής των μουσουλμάνων. Επειδή όμως αυτή η δήλωση έχει πάρα πολύ φωτιά από πίσω της,
πάρα πολύ φωτιά, την οποία αν έχετε σήμερα άλλα 20 λεπτά υπομονή, θα σας την αναλύσω διεξοδικότατα και θα σας λυθούν όλες οι απορίες για τον Πούτιν, γιατί συμπεριφέρεται όπως συμπεριφέρεται. Πάρα πολλοί κόσμος δεν έχει καταλάβει γιατί συμπεριφέρεται ο Πούτιν τώρα τελευταία όσον αφορά το Κοράνι και το Ισλάμ όπως συμπεριφέρεται. Μόλις τελειώσει η εκπομπή θα το έχετε μάθει. Θα το έχετε ακούσει πρώτη φορά από μένα. Δεν το έχει αναλύσει κανένας άλλος μέχρι στιγμής, οπότε αξίζει να κάνετε την κοινοποίηση, εγγραφή στο κανάλι και τα υπόλοιπα όλα είναι χάρισμά σας. Δεν με ενδιαφέρει. Ακούστε. Η δήλωση αυτή του Πούτιν ότι εγώ θα στέλνω στη φυλακή π.χ. στην Τσετσενία όποιον καίει, λες και ο κάθε Ρώσος τώρα σηκώθηκε πρωί-πρωί, τι θα κάνω, δεν καίω κανένα Κοράνι. Η πράξη αυτή είναι κακιά. Έτσι. Δεν πρέπει να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Δεν πρέπει να καίμε κανένα ιεροβιβλίο. Λοιπόν, σας είπα, χειροβομβίδες σήμερα. Η δήλωση του Πούτιν ότι θα στέλνει στη φυλακή όποιον καίει Κοράνι σε περιοχές με πολλούς μουσουλμάνους έρχεται αφότου ο Νικίτα Ζουράβελ. Σας λέει κάτι αυτό το όνομα? Νικίτα Ζουράβελ. Κοιτάξτε, αυτή η είδηση δεν έχει παίξει πουθενά. Καλά, τι γράμματα κάνεις ρε. Νικίτα Ζουράβελ. Χάλια γράμματα. Έχετε ακούσει την υπόθεση Νικίτα Ζουράβελ? Θα σας την πω τώρα. Καταπληκτική, δεν έχει παίξει καθόλου στην Ευρώπη μούγκα στρούγκα, τίποτα. Κάτοικος της πόλης του Βόλγκογκρατ, δείτε πώς δουλεύει η ρωσική μηχανή της προπαγάνδας. Στο 110% δουλεύει. Συνελήφθη αυτός ο ανθρωπάκος, καθώς θεωρήθηκε ύποπτος. Ακούστε λίγο τι λέω. Θεωρήθηκε ύποπτος ότι έκαψε ένα αντίγραφο του Κορανίου μπροστά σε ένα τζαμί. Ωραία. Ξύπνησε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, ο Νικίτα Ζουράβελ, ένα πρωί και είπε δεν έχω τι να κάνω, δεν πάω να κάψω ένα βιβλίο ιερό. Τι έκανε αυτό? Η πράξη η οποία καταγράφηκε, προσέξτε, προκάλεσε τόσο μεγάλη οργή στη χώρα, οργή, ιδίως στη μουσουλμανική πλειοψηφία της δημοκρατίας της Τσετσενίας. Τι έχουμε εδώ? Ωραία φίλε. Ό,τι πρέπει για να εκνευρίσουμε τους μουσουλμάνους της Τσετσενίας και να τους πάρουμε με το μέρος μας. Να τους στείλουμε να πεθάνουν υπέρ της μαμάς Ρωσίας πατρίδας. Έξυπνος. Βλέπω 36 like. Πάρα πολύ λίγα. Ξεφτύλα. Ουδέν. Συνεχίζουμε όμως. Κάποια στιγμή μπορεί να μπουν κάποιοι θετικοί, γιατί από ό,τι βλέπω δεν μπαίνουν τίποτα δική μου μέσα. Μπαίνει τώρα Σάρα και η Μάρα. Η πράξη λοιπόν αυτή, εντάξει, προσέξτε, η πράξη αυτή προκάλεσε οργή στη χώρα, στη Ρωσία, ιδίως όμως στην μουσουλμανική πλειοψηφία της δημοκρατίας της Τσετσενίας, όπου χιλιάδες διαμαρτυρήθηκαν κατά της βεβήλωσης του Ιερού Κειμένου και εντάξει, άνθρωποι με το δίκαιο τους. Ο Νικίτα Ζουράβελ τώρα, δείτε τώρα πως ο Πούτιν δουλεύει το μηχανισμό της προπαγάνδας της Ρωσίας, πως κεντάει προπαγάνδα, κεντάει. Είμαι σίγουρος ότι παιδιά και άτομα με χαμηλό IQ δεν θα καταλάβουν σήμερα τη σημερινή εκπομπή. Low IQ δεν καταλαβαίνεις Χριστό. Μιλάω και σαν να μιλάω στα σκουπίδια. Αν έχεις λίγο παραπάνω IQ θα με καταλάβεις τι εννοώ. Λοιπόν, ο Ζουράβελ τώρα, ο Ζουράβελ που έκαψε, είχε τώρα όρεξη ο άλλος να κάψει το Ιερό Κοράνι. Λέτε, μήπως ασκήθηκε πίεση έντονη στο Ζουράβελ, είτε μέσω της οικογένειάς του, είτε μέσω απειλών, είτε μέσω προπαγάνδας της Ρωσίας, ότι αν δεν το κάνεις θα κοιτεί αίμα. Τα κάνουν αυτά οι Ρώσοι? Τα κάνουν. Τα κάνουν αυτά οι Αμερικάνοι? Τα κάνουν. Να είμαστε δίκαιοι. Τα κάνουν όλοι. Μεταφέρθηκε λοιπόν αυτός ο Νικίτα Ζουράβελ από τότε σε ένα κέντρο κράτησης. Πού λέτε? Πού το στείλανε? Αγία Πετρόπολη? Μόσχα? Όχι φυσικά. Στο Γκρόσνι.
στην πρωτεύουσα της Τσετσενίας. Τέλεια. Εντάξει. Αυτό που υποσχέθηκε δηλαδή ο Πούτιν για να δείξει στους Τσετσένους αυτονομιστές, αντάρτες πολεμιστές, ότι κοίτα να δεις, εγώ τηρώ το λόγο μου. Έλα και εσύ τώρα στο στρατό να πεθάνεις για τη Ρωσία. Λες να είναι ο Πούτιν τόσο πονηρός. Ξέχασα. Ποιος εδραίωσε την λεγόμενη μουσουλμανική χώρα της Τσετσενίας στη Ρωσία και ποιος κατάφερε να την εντάξει στην Ρωσία και ποιος κατάφερε να την κάνει έτσι να ηρεμήσει στον πόλεμο με τους Ρώσους? Ο Πούτιν μαζί με τον φίλο του, με αυτόν που βγήκε φωτογραφία όταν φίλησε το Κοράνι. Αναφέρομαι φυσικά στον Καντήροφ. Δείτε τώρα πόσο τρομερά είναι όλα αυτά και πώς κολλάνε όλα αυτά μεταξύ τους, έτσι. Οπότε το βιβλίο αυτό που κρατάει στα χέρια του ο Πούτιν, ποιο πιστεύετε εσείς ότι είναι στη φωτογραφία και πού βρίσκεται τη στιγμή που το κρατάει? Προσέξτε, η φωτογραφία αυτή δεν είναι η φετινή 2024, είναι από το 2023. Μπερδεύεστε. Δεν είναι από το τζαμί στον Γκρόσνη, είναι από αλλού. Είναι από άλλη περιοχή. Θα σας την πω λίγο πριν τελειώσει η σημερινή εκπομπή που είναι. Έχει όμως κι άλλα να σας πω. Να συνεχίσω. Σύμφωνα με τους Moscow Times, οι δικηγόροι και ακτιβιστές έχουν προειδοποιήσει ότι η απόφαση να μεταφερθεί η υπόθεση του Ζουράβελ στους Τσετσένους ανακριτές τον έχει θέσει σε κίνδυνο βασανιστήριων ή και θανάτου. Αλλά αυτό φυσικά δεν πρέπει να ενοχλεί καθόλου τον Βλάντιμιρ Πούτιν, ο οποίος, επαναλαμβάνω, τι βιβλίο κρατάει στα χέρια του και για ποιους σκοπούς και λόγους που αναφέραμε σε προηγούμενες εκπομπές, όσο και αν είναι για κάποιους κουραστικό. Συνεχίζω. Το Κρεμλίνο και ο Πούτιν, λοιπόν, σε αντίθεση με τους Ρωμιούς της Ελλάδας, που έχουν ευαγγελιστεί να κάνουν εσπερινό και λειτουργία στην Αγία Σοφιά, δεν θα γίνει ποτέ αυτό. Δεν θα γίνει ποτέ αυτό. Γιατί σύμμαχος του Πούτιν είναι το Ισλάμ. Το Ιράν, πού θες? Είτε δικαίος είτε αδίκως. Ιράν, η Ιεμένη, Παλαιστίνη, Συρία, Τσετσένοι. Όλοι μουσουλμάνοι αυτοί. Τουρκία, Σουνίτες, Τουρκία. Όλοι αυτοί. Εντάξει. Λοιπόν, προσέξτε τώρα τι δηλώνουν οι Σουηδοί. Οι Σουηδοί. Γιατί όλο το παιχνίδι, αυτή η φωτογραφία, έχει να κάνει με το 2023 και την ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Τι τους πονούσε λοιπόν τόσο πολύ εκείνη την περίοδο τους Ρώσους και σήμερα και ξαφνικά τους έχει πιάσει μια τουρκοφιλία, μια Ισλαμοφιλία τους Ρώσους. Επαναλαμβάνω, τους Ρώσους και τον Πούτιν τους έχει πιάσει μια Ισλαμοφιλία. Τουρκόφιλοι ανέκαθεν. Το ξέρουμε, ωραία. Εργαλειοποιούν. Δείτε λίγο τη μαγική λέξη. Γιατί πιστεύω ότι αυτός ο Νικίτα Ζουράβελ που πυρπόλησε το Ιερό Κοράνιο, έτσι, είναι βαλτός του Πούτιν. Για να πει, κοίτα, τον έβαλα φυλακή εγώ, τον τιμώρησα, οι Τσετσένοι με το μέρος μου τώρα. Πάμε για πόλεμο. Συνεχίζουμε όμως. Εργαλειοποίηση των Ισλαμιστών και ριζοσπαστών δεξιών εξτρεμιστών της Τσετσενίας και του Ισλάμ, ο Πούτιν, έτσι, κάνοντας ή προβαίνοντας σε καύση του Κορανίου για να προκαλέσει η ίδια η Ρωσία, γιατί μιλάμε για εργαλείο προπαγάνδας. Πώς ήταν οι Ρωμαίοι, αγαπητοί μου τηλεθεατές, πώς ήταν οι Ρωμαίοι που έκαναν ακριβώς το ίδιο πράγμα, εργαλειοποίηση, το ίδιο πράγμα κάνει και σήμερα, το ίδιο πράγμα κάνουν και οι Γερμανοί, το ίδιο πράγμα κάνουν και οι Αμερικάνοι. Όλοι κάνουν το ίδιο πράγμα, εργαλειοποίηση και προπαγάνδα.
Μας πήρε λίγο καιρό να καταλάβουμε πώς συμβαίνει, τελικά όμως τα καταφέραμε και θα μας βοηθήσουν σε αυτό Σουηδοί ανταποκριτές, παρακαλώ. Προσπαθεί λοιπόν ο Πούτιν και η παρέα του των προπαγανδιστών να προκαλέσουν θυμό, δείτε λίγο τη λέξη, θυμό και βία κατά της Σουηδίας, θα σας πω για ποιο λόγο κολλάει η Σουηδία, στο μουσουλμανικό κόσμο και μεταξύ των μουσουλμάνων στην Ευρώπη. Για ποιο λόγο λέγονται όλα αυτά? Γιατί έγινε καύση του Κορανίου στη Σουηδία. Προσέξτε. Δείτε πόσο εύκολα παίζεται ο πόλεμος της προπαγάνδας. Πήγανε, λέει, 2 Ιρακινοί. 2 Ιρακινοί. Ποιος τους έβαλε? Πήγανε 2 Ιρακινοί στη Σουηδία και προέβησαν σε καύση του Κορανίου. 2 ή 1. Ένας σίγουρα Ιρακινός. Τόλμα να το κάνεις αυτό με τη βίβλο στην Αγία Πετροπολή. Όπα, εδώ σε θέλω. Τόλμα να το κάνεις αυτό στην Αγία Πετρούπολη, με τη βίβλο, με την Καινή Διαθήκη. Θα σε είχαν εξαφανίσει οι Ρώσοι. Προσέξτε τώρα όμως. Ο Άραβας, ο Ιρακινός, ας το πούμε καλύτερα, όχι Άραβας, ο Ιρακινός που έκανε την καύση του Κορανίου στη Σουηδία, ποιος τον έβαλε, λέτε εσείς? Την περίοδο που η Σουηδία ήθελε να μπει στο ΝΑΤΟ. Να σας δείξω λίγο τη φωτογραφία. Δεν υπάρχει. ΝΑΤΟς. Για κοίτα εδώ να δεις. Λοιπόν, πού βρίσκεται ο Πούτιν? Εδώ ο Πούτιν, η φωτογραφία δεν το δείχνει, βλέπει έναν ημάμι. Στη φωτογραφία αυτή ο Πούτιν χαιρετάει έναν ημάμι. Και ποιος είναι αυτός ο ημάμις? Ο ημάμις του Νταγκεστάν. Αυτός είναι ο ημάμις του Νταγκεστάν. Και ο Πούτιν κρατάει σφιχτά το Ιερό Κοράνι, το οποίο του το έχει δώσει ο ημάμις του Νταγκεστάν. Επαναλαμβάνω, την περίοδο που η Σουηδία κάνει συνομιλίες για να μπει στο ΝΑΤΟ. Και όλος τυχαίος, ένας Ιρακινός πάει και καίει στη Σουηδία, όλος τυχαίος, πάει και καίει στη Σουηδία ένα Ιερό Κοράνι. Λες και οι Σουηδοί δεν είχαν τι να κάνουν, δεν είχαν με τι να ασχοληθούν, παρά να ασχοληθούν με την καύση από έναν Άραβα Ιρακινό του Ιερού Βιβλίου του. Κοιτάξτε λίγο. Η σημαντική πληροφορία που την χάνουν οι περισσότεροι, ποια είναι? Ρε μαλάκα, δεν έκαψε Σουηδός το Κοράνι, ανασύνα μου, και μένει όλος έτσι. Και ποιος μένει έτσι? Οι Ρωμιοί μένουν έτσι, με το στόμα ανοιχτό. Δεν έκαψε Σουηδός το Κοράνι, Ιρακινός το κάψε. Ιρακινός. Για ποιο λόγο λοιπόν να ενεργοποιήσεις κατευθείαν ο Πούτιν την προπαγάνδα κατά της Σουηδίας? Μα είναι ξεκάθαρο για ποιο λόγο. Για να μην μπουνε στο ΝΑΤΟ. Όπα, να τα μας. Ποιος είναι λοιπόν εδώ? Λαμέντε μαέστρα. Εδώ, λαμέντε μαέστρα. Ποιος είναι λοιπόν ο ηθικός αυτουργός της καύσης του Κορανίου? Τι πιστεύετε? Η Σουηδία ή η Ρωσία? Έλα, τι κάνει? Νιάου νιάου στα κεραμίδια.
Ποιος είναι ο ηθικός αυτούργος? Απαντήστε. Δεν μπορείτε να απαντήσετε? Να σας βοηθήσω. Η Ρωσία. Αυτοί όλοι που κάνουν τις καύσεις, αυτοί όλοι, ακριβώς, αυτοί όλοι είναι πράκτορες της Ρωσίας. Μην πεις τίποτα άλλο. Τι να πεις άλλο? Αυτοί όλοι είναι πράκτορες της Ρωσίας. Πρακτοράκια, μικρά, βαποράκια τα λες. Μικρά βαποράκια της Ρωσίας, στρατιώτες πενιχροί του ελέους, με $100 ή και με μια απειλή, αν θέλετε, τους βάζει ο Πούτιν να γίνουν τα πουτινάκια του και να πάνε να κάνουν καύσεις. Γιατί έχουμε το σουηδικό παρατηρητήριο. Προσέξτε τώρα. Έχουμε το σουηδικό παρατηρητήριο προπαγάνδας. Wow! Υπάρχει τέτοιο πράγμα στη Σουηδία που λέγεται παρατηρητήριο κατά της προπαγάνδας? Υπάρχει, γιατί οι Σουηδοί δεν είναι μαλάκες σαν και εμάς. Εμείς είμαστε μαλάκες και χρειαζόμαστε έναν θετικό να μας ανοίγει τα μάτια. Γιατί πιο πολύ κοιμόμαστε όρθιοι. Και ό,τι μας λένε κάποια άλλα κανάλια, τα πιστεύουμε. Ναι, έτσι πρέπει να είναι μάλλον, αφού το λέει ο τάδε μπαμπουίνος. Λοιπόν, ακούστε λίγο τι λένε οι Σουηδοί για όλες αυτές τις πράξεις που συμβαίνουν στη Σουηδία, από Άραβες όμως. Και προσέξτε, η μηχανή της Ρωσίας, της προπαγάνδας, εκμεταλλεύεται την καλοσύνη και τους νόμους της Ευρώπης για να μας τσαλαπατήσει. Λοιπόν, μην πηγαίνει παραπέρα το πράγμα. Μην πηγαίνει παραπέρα το πράγμα και χρηματοδοτεί ο ίδιος ο Πούτιν την woke ατζέντα για να εκμηδενήσει τον πληθυσμό της Ευρώπης, για να μας κατακτήσει πανεύκολα, για να βγαίνει να λέει ότι καταπολεμάνε την χριστιανική οικογένεια οι Ευρωπαίοι. Ενώ ο ίδιος μάλλον είναι ο χρηματοδότης. Έχεις αποδείξεις? Όχι. Σταρά τα πράγματα. Αποδείξεις δεν έχω. Υπόνοιες όμως σοβαρές έχω. Ότι αυτός πρέπει να κρύβεται πίσω από την woke ατζέντα, γιατί θέλει να μηδενιστεί ο πληθυσμός της Ευρώπης. Αν γίνουν όλοι οι άντρες της Ευρώπης κουνιστοί, ποιος θα κερδίσει? Ποιος προωθεί ακριβώς το αντίθετο στη χώρα του? Ποιος θα έχει μέχρι το 2050, υποτίθεται, άμα κερδίσει τώρα τον πόλεμο, full στρατό και οι Ευρωπαίοι δεν θα έχουν τίποτα? Μάγκας με κεφαλαία. Το πιάσατε το νόημα? Αυτό θέλει να κάνει ο Πούτιν. Δεν ξέρουμε αν θέλει να το κάνει μαζί με την Αμερική χώρια. Το σίγουρο είναι ότι η woke ατζέντα τους, ή και των δύο, ή της Ρωσίας σκέτης, είναι οι Ευρωπαίοι να εκθυλινθούν, οι άντρες, να μην είμαστε δηλαδή όπως είναι ο θετικός, να γίνουμε λουλούδες, όλοι. Εγώ δεν λέω, θες να είσαι, να σε χαίρεται ο παπάς και ο μάς σου, ούτε με ενδιαφέρει. Καλά κάνεις στο κρεβάτι σου. Μπορείς να πιάσεις όπλο να πολεμήσεις? Σε σένα μιλάω. Μπορείς να πιάσεις όπλο να πολεμήσεις? Αν μπορείς, στο κρεβάτι σου κάνε ό,τι θέλεις, δεν με ενδιαφέρει. Αρκεί να πιάσεις όπλο να πολεμήσεις. Γιατί με την woke ατζέντα που προωθούν, από ό,τι φαίνεται, αυτοί θα μας μαμίσουν. Πάμε όμως να δούμε τι λένε οι Σουηδοί. Πάμε. Λοιπόν, τρέφονται από αυτά τα γεγονότα και τα χρησιμοποιούν. Προειδοποιεί ένας, προσέξτε, ένας Άραβας από τη Λιβύη, δημοσιογράφος που διαμένει στη Σουηδία. Αν αυτά τα γεγονότα, δηλαδή που κάποιοι πηγαίνουν και καίνε βιβλία, δεν συμβαίνουν, τότε δεν έχουν οι Ρώσοι υλικό για να πούν στους μουσουλμάνους του Ισλάμ να πάνε να αυτοβομβαρδιστούν στη μέση της Ευρώπης. Έχουμε πρόβλημα. Οπότε, επαναλαμβάνω το ερώτημα. Τι βιβλίο κρατάει ο Πούτιν στα χέρια του? Στο εξώφυλλο, το Ιερό Κοράνι. Πότε
2023. Στο Νταγκεστάν. Έπαιξε αυτή η είδηση πουθενά. Γιοκ, πουθενά. Όσοι μείνουν μέχρι το τέλος, θα σας πω και τι έχει δείξει η δημοσκόπηση. Τρομερή ψηφοφορία σημερινή. Αξίζει να περιμένετε λιγάκι να σας πω τα αποτελέσματα. Τι κρατάει στα χέρια του Πούτιν. Λοιπόν, συνεχίζω όμως τώρα με τους αναλυτές της Σουηδίας περί προπαγάνδας. Οι αναλυτές λοιπόν της Σουηδικής κυβέρνησης κρούν τον κόδωνα του κινδύνου. Είδαμε για πρώτη φορά τη Ρωσία να χρησιμοποιεί αυτό το αφήγημα, εστιάζοντας, λέει, στην δήθεν ψεύτικη εικόνα της Σουηδίας ότι είναι εχθρική κατά του Ισλάμ. Δηλαδή στη Σουηδία μπορεί κάποιος να πάει να κάψει το Κοράνιο. Πιο ελεύθερη χώρα, δηλαδή πεθαίνεις, έτσι. Ενώ στη Ρωσία δεν μπορεί. Λοιπόν, αυτά τα λέει ο Μίκαελ Όστλουντ, ο οποίος είναι από τον Οργανισμό Ψυχολογικής Άμυνας. Ακούστε λίγο τι έχουν οι Σουηδοί. Ο Οργανισμός Ψυχολογικής Άμυνας, που είναι γραφείο του Σουηδικού Υπουργείου Άμυνας, που έχει επιφορτιστεί με τον εντοπισμό και την καταπολέμηση της επικίνδυνης προπαγάνδας. Να το πω άλλη μια φορά, δεν χρειάζεται. Έχουν μηχανισμό ελέγχου της προπαγάνδας. Επαναλαμβάνουν τις αφηγήσεις που βλέπουμε στο περιβάλλον του Ισλαμικού εξτρεμισμού, λένε οι Σουηδοί, και τις χρησιμοποιούν στα ελεγχόμενα από το κράτος κανάλια μέσων ενημέρωσης όπως Russia Today και Sputnik προς τους αραβόφωνους. Πάγια τακτική λοιπόν να χρησιμοποιούν οι Ρώσοι παραπληροφόρηση και προπαγάνδα με μια ένδειξη τεράστιας κακοήθους εκστρατείας προκειμένου να πείσουν τους Ισλαμιστές και τους Άραβες ότι εμείς οι Ρώσοι είμαστε καλοί. Εμείς οι Ρώσοι είμαστε καλοί. Μπορείτε να πεθάνετε για μας. Μπορείτε να έρθετε στη Ρωσία και να πάρετε μέρος στη μεγάλη σταυροφορία που έχουμε οργανώσει. Ποιοι? Ποιοι έχουν οργανώσει τι στη Ρωσία? Σταυροφορία. Κατά τίνος? Κατά της δικής τους προπαγάνδας. Αφού αυτοί που καίνε το Κοράνι είναι δική τους. Θετική μην είσαι σίγουρος. Εσύ. Μα είναι τι κάνει νιώθω στα κεραμίδια. Έτσι. Είναι άνθρωποι οι οποίοι χωρίς λόγο πηγαίνουν στην Ευρώπη ή στη Σουηδία, όπου ξέρουν ότι μπορούν να κάψουν. Κοιτάξτε λίγο. Ξέρουν ότι μπορούσαν να κάψουν βιβλίο την περίοδο που είχαμε ενταξιακές διαπραγματεύσεις και τότε υπήρχαν δύο παίχτες στη σκακέρα οι οποίοι μπορούσαν και να υποβάλουν φυσικά βέτο και έπρεπε να πιστούν. Οι Ούγγροι και οι Τούρκοι. Με παρακολουθείτε καθόλου? Καταλαβαίνετε τι σας λέω τώρα? Ένας φίλος το έχει πιάσει το νόημα. Ένας φίλος στο chat, ο Δημήτρης FR, το πιάσε το νόημα ήδη. Επιτέλους κάποιοι άνθρωποι έχουν μυαλό. Επιτέλους. Δείτε λίγο τι λέει. Δηλαδή θέτει ένα ερώτημα το οποίο είναι ερώτημα και ταυτόχρονα είναι και απάντηση. Δηλαδή η Ρωσία, όχι μόνη της, και το Ιράν και η Κίνα και όλοι οι BRICS και το Κατάρ και η Τουρκία. Σταμάτησε τους τώρα μπορείς.
Πού θα σταματήσεις? Πού θα σταματήσεις? Όλοι μέσα είναι. Και η Ινδία και η Κίνα και το Ιράν και ο κόλπος ο Αραβικός και το Κατάρ και το Μπαχρέιν. Ζάμπλουτοι όλοι. Τα Εμιράτα. Για πες. Και η Σαουδική Αραβία που έχει γίνει παίχτης. Λέει λοιπόν ο Δημήτρης. FR. Νομίζω, Δημήτρη, δεν ξέρω αν σε έχω ξαναδεί στο chat. Η Ρωσία χρηματοδοτεί τη μαζική μετανάστευση των μουσουλμάνων σε όλη την Ευρώπη. Εν μέρη, ναι. Εν μέρη, ναι. Τι νομίζεις? Πώς θα διαλυθεί η Ευρώπη? Πώς θα κατακτηθεί η Ευρώπη? Πώς θα μπουν στην Ευρώπη μέσα? Πώς θα έχουν πράκτορες να καίνε τάχα μου κοράνια? Πώς θα γίνει αυτό? Και θέλω να δω κάτι άλλο σήμερα. Θέλω να δω αν ο αλγόριθμος κάνει τίποτα στο βίντεο αυτό που κάνω σήμερα. Να δω αν θα μου βρει κάτι. Ψεγάδι τύπου κάνεις παραπληροφόρηση. Αν δεν κάνει παραπληροφόρηση, θα είναι για μένα πράσινο φως ότι κοίτα να δεις, δεν ξέφυγα από τη ρητορική. Θα φανεί, θα δούμε. Άρα ο Δημήτρης που κάνει αυτή την υπέροχη ερώτηση, και μακάρι Δημήτρη, αλλά βλέπεις μπαίνουν άτομα στην εκπομπή και κάθονται 30 δευτερόλεπτα. Ρε μαλάκα, σε 30 δευτερόλεπτα τι περιμένεις να μάθεις? Οποιοςδήποτε τώρα, έτσι. Τι περιμένεις να μάθεις σε 30 δευτερόλεπτα? Σου άρεσε τόσο πολύ το εξώφυλλο και μπήκες να δεις τι λέει ο θετικός? Ρε μαλάκα. Κουτουρνήθη μπήκες στην εκπομπή, κουτουρνήθη θα βγεις. Όταν μπαίνεις για 10 δευτερόλεπτα και για 20 δευτερόλεπτα. Τι μπήκες να κάνεις? Αφού όλες οι βρισχές είναι κλειδωμένες. Όλες τις βρισχές τις έχω κλείσει. Άρα, τι κρατάει στα χέρια του ο Πούτιν? 67%. 66 πήγε τώρα. Ξανανέβηκε. Λέει το Ιερό Κοράνι του Μωάμεθ. Και η φωτογραφία είναι από το 23. Από το 23 καίγεται με το Ισλάμ ο Πούτιν. Όχι από το 24. Nein. Das ist falsch, που λένε οι Γερμανοί. Από το 23 είχε πάει στο Νταγκεστάν και σφίγγει το Ιερό Κοράνι ο Πούτιν. Μπράβο ο παίχτης. Όχι το 24 που πήγε φέτος στον Γκρόσνη. 6% λέει το μυστικό του Ιερού Γκράλ. 10% λέει την Καινή Διαθήκη. Και 18% τώρα τα ποσοστά παίζουν την αρχαία ελληνική μυθολογία. Την αρχαία μυθολογία. Την αρχαία μυθολογία. Εντάξει. Κατάλαβες τώρα ποιος είναι ο μεγάλος ο παίχτης σε ό,τι μαλακία συμβαίνει στην Ευρώπη? Λίγο η Αμερική μας γαργαλάει, λίγο η Ρωσία. Κοίτα τώρα. Ρε πούστη. Κυρίες και κύριοι, πρέπει να κάνω για άλλη μια φορά μια πάρα πολύ σοβαρή δήλωση. Καμιά φορά μπορεί ο αλγόριθμος να μου τα ρίχνει τα βίντεο αυτά. Πού είναι το βιβλίο, ρε? Να δω, το έχω μου. Μου έριξε το βίντεο προχθές. Μου το ρίξε το βίντεο. Το είδατε? Μου το ρίξε το βίντεο. Γιατί τι είπα? Τι είπα? Μου το ρίξε προχθές το βίντεο. Γιατί? Τι κακό είπα, αλγόριθμε? Τι σε στεναχώρησε? Πώς κάνουν τα Ιαπωνέζικα τα άνιμε?
βρισκό. Λοιπόν, μεγάλη αποκάλυψη. Τελευταία. Εντάξει. Η Ταρτάρια Χρήστο θα μείνει κλειδωμένη. Μέχρι να πεθάνω. Το είπα. Ας πρόσεχαν οι Έλληνες τι βρωμοκάναλα βλέπουν. Θα μείνει κλειδωμένη μόνο για τα μέλη. Λοιπόν, ακούστε τώρα την μεγαλύτερη αποκάλυψη που έχει γίνει σε επίπεδο πολεμικής προπαγάνδας και ας κάνω πλάκα ενδιάμεσα. Λοιπόν, όσοι μείνουν μέχρι το τέλος, πλην τους ξεφτύλες, θα ακούσουν κάτι το οποίο είναι καταπληκτικό για άλλη μια φορά. Είδατε τι έγινε στο Τούριγγεν. Στέφανε, θα μας σώσει μόνο θετικός. Είδατε τι έγινε στο Τούριγγεν, στη Θουριγγία, με τις εκλογές. Ποιος το είδε? Για πάμε λίγο. Πάμε λίγο στο live chat. Για γράψτε λίγο. Ποιος είδε, μη με βρίζεις, κάποιος με έβρισε. Ποιος είδε τι έγινε στη Θουριγγία? Ο Σταύρος το είδε. Ο Διονύσης το είδε. Παιδες, τι έγινε στη Θουριγγία? Μας πιέζει ο Πούτιν. Ναι, στις εκλογές, Βίκη, στη Θουριγγία. Ποιος βγήκε πρώτος, Σταύρο και Διονύση? Ποιος κέρδισε τις εκλογές? Μην το πεις. Όχι, Χρήστο. Λοιπόν, ποιος τις κέρδισε τις εκλογές? Το AfD. Ποιος φταίει τώρα γι' αυτό? Πάμε να πιάσουμε πάλι το νήμα από την αρχή. Τα έλεγα και εδώ. Να τα δείτε. Να τα δείτε. Η αποσιωπημένη ιστορία του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Εγώ την έχω ονομάσει απαγορευμένη στην playlist του καναλιού. Τι λέει εδώ? Με τις πιέσεις. Άντε βρε, το φως. Με τις πιέσεις που ασκήθηκαν τότε από τους Αγγλοαμερικάνους ανέβηκε η ακροδεξιά. Όσο είμαι ζωντανά θα τα πω τώρα. Μπορεί να μου το ρίξουν το βίντεο, παιδιά. Μπορεί να μου το ρίξουν. Όσο είμαι ζωντανά θα τα πω. Λίγο θα προσέξω, αλλά πρέπει να τα πω, να τα ακούσουν. Αναγκάζουν τον κόσμο να ψηφίσει AfD. Ανεβαίνει λοιπόν σιγά σιγά πάλι η ακροδεξιά. Υποπτώ. Πάρα πολύ. Κακό. Πάρα πολύ. Πρέπει να προσέξω τι λέω, έτσι. Προσέξτε με λίγο. Πρέπει να προσέξω τι λέω. Κάντε κοινοποίηση, είμαι ζωντανά. Δεν ξέρω αν το βίντεο θα το κατεβάσουν με τον γνωστό τους τρόπο πάλι. Εντάξει, όσο είμαι ζωντανά και τα λέω εμέσως πλην σαφώς και τα καταλαβαίνουν μερικοί, καλώς. Δείτε. Πίεση από την Αμερική, πίεση στη Γάζα, πίεση στην Ιεμένη, πίεση στην Ουκρανία, πίεση εντός της Γερμανίας από τους ακραίους του Ισλάμ. AfD νούμερο 1 στη Θουριγγία. Πού στη Θουριγγία? Στο Τούριγγεν νούμερο 1. Τι είναι να γίνει ένα ντόμινο? Τι είναι να γίνει ένα ντόμινο? Ήδη έχει και η Ιταλία. Καλά η Ελλάδα. Αν και η Ελλάδα, αχ αυτή η Ελλάδα. Η Ελλάδα έχει κάτι μην το πω. Έχει κάτι από αυτούς τους ακραίους. Είναι όλοι να τους πιτσιλίσεις και να τους πετάξεις στα σκουπίδια. Να τους βάψεις σαν μπογιατζής.
είναι στην Ελλάδα, βρε, όλοι για πιτσίλημα είναι. Όλοι για πιτσίλημα. Πάρε τη μάνικα και πιτσίλησέ τους στην Ελλάδα. Λοιπόν, έτσι. Βλέπετε τι γίνεται. Βλέπετε πώς δημιουργούνται τα σκηνικά. Βλέπετε πώς αγανακτούν τον κόσμο. Αν, προσέξτε λίγο τώρα τι θα σας πω, και αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Αν η Γερμανία, πρέπει να προσέξω πώς θα το πω, πάρα πολύ, βγάλει πάλι έναν μουστακαλί, όχι όμως μουστακαλί ολόκληρο, αν βγάλει έναν τέτοιον πάλι, θα φταίει αυτός. Αν βγάλει η Γερμανία τώρα το 2030, 35, 40, μετά από όλες αυτές τις πιέσεις της Ρωσίας και της Αμερικής, αν βγάλουν ξανά οι Γερμανοί έναν τέτοιον, πάλι θα φταίνε αυτοί. Πάλι θα φταίνε. Πάλι θα είναι οι κακοί της ιστορίας. Πάλι αυτοί θα έχουν ξεκινήσει τον πόλεμο. Πάλι αυτοί οι κακοί Γερμανοί. Αυτοί οι κακοί Γερμανοί που ζούσαν τέλεια. Όλοι οι Ευρωπαίοι ζούσαν τέλεια. Όλοι οι Ευρωπαίοι ζούσαν τέλεια. Μέχρι που άρχισαν τα βρωμοποιά στοιχεία να μολύνουν την Ευρώπη. Ξεκάθαρα πράγματα. De facto και ξεκάθαρα. Θα φταίνε οι Γερμανοί? Οι Ιταλοί φταίνε που βγάλανε τώρα τη Μελώνη? Οι Ισπανοί κάποια στιγμούλα που και στην Ελλάδα ανέβηκε? Όχι Στέφανε, όχι Στέφανε. Εννοείται πως μας ράβουν το στόμα. Πρέπει να προσέχω πάρα πολύ τι λέω. Γιατί σας είπα το βίντεο που έκανα για το πως ξεκίνησαν από τους Γερμανούς οι υπολογιστές, μου το ρίξαν. Άστο γιατί. Έτσι. Ναι, το Λοχεία εννοώ. Ο Λοχείας που ζωγράφιζε, Σπύρο. Ο Λοχείας που ζωγράφιζε. Ήταν και ζωγράφος. Er war ein Maler, ne? Er konnte auch richtig gut malen. Ne? Der Adolf. Der war Adelfos. Adolf war ein Bruder. Adelfos. Woke agenda. Ποιος την προωθεί? Ποιος έχει όφελος, ρε? Είναι δυνατόν η Ευρώπη να έχει όφελος από woke agenda? Αν σε 50 χρόνια δεν έχει στρατιώτες να πολεμήσουν? Όχι φυσικά. Να σε καλά Χρυσά, να σε καλά Λίτσα. Εμείς αν είμαι όλοι, ο Διονύσης, παιδιά όσοι γράφετε στο live chat τώρα, να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Δεν θέλω τίποτα, ένα like μόνο να κάνετε, τίποτα άλλο. Ένα like, είναι πανεύκολο, ένα like. Λοιπόν, συνεχίζουν οι ψήφοι, 218 άτομα έχουν ψηφίσει μέχρι στιγμής. Τρομερό, λοιπόν. Ο Λοχείας ήταν λέει ο τάδε. Όχι, εγώ δεν εννοώ εκείνον τον Λοχεία, εγώ εννοώ τον άλλον τον Λοχεία. Κώστα, Λοχείας δεν ήταν άνθρωπος όταν ξεκίνησε. Λοιπόν, το ξέρω, λέει Στέφανος, καταλαβαίνω εδώ, εμένα με πολεμάει η ίδια μου οικογένεια που τους μιλάω για τον χριστιανισμό, μπας και ξυπνήσουν. Δεν θα μας πολεμήσουν οι ξένοι. Άσους αυτούς, άστο. Παιδιά, σήμερα, πριν κλείσω την εκπομπή, γιατί τα πιο πολλά τα έχουμε πει έτσι.
Λοιπόν, σήμερα είχα δύο επιλογές. Να σας δείξω πώς με βρίζουν οι χριστιανοί, είχα δύο επιλογές. Και να τα σβήσω, να τους κάνω διαπαντός απόκρυψη. Τα σβήσα τα σχόλια τα πιο πολλά, ατελείωτη η λίστα με τις εξυβρίσεις, από άχρηστε, ανάπηρε, μαλάκα, νόπανο, όλα αυτά. Άλλος μου είπε, έχω φωτογραφία της μάνας σου και όλα αυτά. Εντάξει, όλα αυτά. Και πολλές ατελείωτες βρισχές, ατελείωτες. Φυσικά δεν είδα πουθενά κάποιον να με αντικρούσει. Πού να μπορέσεις, αφού σου έχω πάρει την τρύπα, σου έχω πάρει το σκάλπ, στα έχω πάρει όλα. Πώς να με αντικρούσεις, τι να μου πεις. Κάθεσαι τα βράδια, κλαις πίσω από τον υπολογιστή και λες, πάλι ο θετικός βγήκε και με μάμισε. Τι να σε κάνω. Διαβάζω μέρα νύχτα. Σε έχω για πρωινό. Δεν θα σε σκίσω στο θέμα του χριστιανισμού. Λοιπόν, και επειδή στο θέμα του χριστιανισμού σκίζω, πιάσαμε λοιπόν τώρα και τον Πούτιν. Καλησπέρα και στο Μάνχαμ και στην Κύπρο και παντού όπου βλέπετε, παιδιά, το κανάλι. Αυστραλία, Καναδά, Αμερική, τα έλεγα και προχθές. Νότια Αφρική, όπου και αν είστε, και στην Αμερική, φυσικά στις πολιτείες. Να είστε όλοι καλά. Πιάσαμε λοιπόν το ζήτημα της ρωσικής προπαγάνδας και από εδώ και στο εξής. Όταν θα βλέπετε τρομοκρατικό χτύπημα στην Ευρώπη, μην βλέπετε προς τον κόλπο τον αραβικό. Να βλέπετε προς Ανατολή, ελάτε λίγο κοντά, στους Σκύθες. Ποιοι είναι οι Σκύθες της ιστορίας, οι Λευκοί, οι Ξανθοί, ποιοι είναι οι Σκύθες? Ωραία. Να βλέπετε προς τα εκεί μεριά. Προς τη Ρωσία να βλέπετε. Όταν βλέπετε χαμό στην Ευρώπη, όταν βλέπετε τσούρμο τα καράβια, να υποψιάζεστε ότι υπάρχει από πίσω. Εντάξει. Ιρανο-αραβικός κόλπος, ίσως και η ΙΠΑ, λέω ίσως, μπας και εποφθαλμιούν και αυτοί λίγο τη γερά την Ήπειρο, αλλά περισσότερο είναι οι Ρώσοι. Και κάτι ακόμα, γιατί πρέπει να βουλώσω ακόμα μερικά στόματα. Είσαστε έτοιμοι? Είσαστε έτοιμοι? Σας θέλω έτοιμους και μάχημους πίσω από την οθόνη. Λοιπόν, ακούστε τώρα και την τελευταία επιχειρηματολογία, την οποία ο Σταύρος, ο Διονύσης, οι πιο πολλοί που είναι παλιοί στο κανάλι, την ξέρουν. Θα μιλήσω λίγο με μια φανταστική αγελάδα. Έτσι, λοιπόν, έχω απέναντί μου τώρα μια φανταστική αγελάδα. Ωραία. Απέναντί μου, δεν μιλάω τώρα σε εσάς, μιλάω σε μια αγελάδα και της λέω, αγαπητή μου αγελάδα, μήπως θα μπορούσες να μου πεις ποιος εισέβαλε πού πρώτος? Δεκανέας ήταν ο Αδόλφος. Οκ. Το προσπερνάνε. Να είσαι καλά, Τάκη, σε ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, άλλη μια φορά. Λέω τον εγώ στην αγελάδα μου. Μήπως θα μπορούσες να μου πεις ποιος εισέβαλε πρώτος? Δηλαδή, ο Πούτιν στην Ουκρανία ή η Ουκρανία στη Ρωσία? Και μου απαντάει η αγελάδα μου και μου λέει, ποιος έχασε 4 περιοχές και παραλίγο να χάσει και 5η, την Οδυσσό? Ποιος πήρε την Κριμαία με ατελείωτη πουστιά το 14-15? Καλά έκανα και έσβησα 120 βίντεο. Γιατί στη συνέχεια τελικά επιβεβαιώθηκα ότι όντως πήρα τη σωστή μεριά της ιστορίας. Κοίτα να δεις τώρα. Κοίτα να δεις τώρα. Περίμενε. Δηλαδή, ο Πούτιν και χρηματοδότησε την άκρα δεξιά κάποιους μερικούς φαντάρους να κάνουν εκεί τα δικά τους. Ναι. Για να μπορέσει να δικαιολογήσει την εισβολή στην Ουκρανία. Ορθόν.
και τους εξτρεμιστές του Ισλάμ στην Δύση για να καίνε Κοράνια, για να μπορεί έτσι να παίρνει με το μέρος του τους Ισλαμιστές και να προσκυνάει το Ισλάμ. Ναι. Είναι τέτοιος ο Πούτιν? Φυσικά και είναι τέτοιος ο Πούτιν. Was hast du gedacht? What did you think of him? That he's a saint? Τι νόμιζες για τον Πούτιν? Ότι είναι κανένας Άγιος? Τον είπε το Φωτοστέφανο? Έτσι νόμιζες? Falsch gedacht, λένε οι Γερμανοί. Λάθος. Εντάξει. Εσύ που λες τώρα ότι δεν ενδιαφέρεται ο Πούτιν για την Ευρώπη, natürlich. Σίγουρα. 24 ώρες μπαν. Δεν ενδιαφέρεται ο Πούτιν για την Ευρώπη. Και γιατί ενδιαφέρεται? Αν δεν ενδιαφέρονταν ο Πούτιν για την Ευρώπη, θα παίρνε τη μισή Ουκρανία? Ερώτηση. Δεν χρειάζεται να απαντήσετε. Η ερώτηση είναι καθαρά ρητορική. Επαναλαμβάνω το ερώτημα λοιπόν στην Αγελάδα μου και τη λέω: Αγελαδίτσα μου, ποιος μπήκε πρώτος στο αλουνού? Την χώρα, η Ουκρανία ή η Ρωσία? Η Ρωσία. Να σας δείξω λίγο κάτι. Τι θυμήθηκα τώρα. Μη φεύγετε, μη φεύγετε. Να σας δείξω λίγο κάτι που θυμήθηκα τώρα. Έλα λίγο, έλα. Έλα να σου... Πούντο. Μισό λεπτάκι λίγο. Μη φύγετε. Σας έχω κάτι. Πρέπει μόνο να το βρω. Να το βρω. Να δω που είναι. Να το βρήκα. Το βρήκα. Τώρα θα γίνει της τρελής. Λοιπόν, πριν από 2 χρόνια, έκανα δημοψήφισμα στο κανάλι. Θα μπουνε τελικά οι Ρώσοι στην Ουκρανία? Το 49% ψήφισε όχι, έχουν άλλα σχέδια. Το 36% έξυπνο, ναι, θα μπουνε πολύ σύντομα. Το 16% θα χτυπήσουν πόρτα οι Αμερικάνοι τους Ρώσους. Να το δείξω? Πάρτο. Πάρτο. Πού είναι το? Yes. Θα μπουν τελικά οι Ρώσοι στην Ουκρανία? Όχι, έχουν άλλα σχέδια. Ψήφισε το 49%. Πόνεσαι, γιατί μου λέγανε δεν θα μπει. Δεν θα μπει ο Πούτιν. Μπήκε, έκατσες καλά, ξύπνησες. Αφού ξύπνησες, ξεκίνα να βλέπεις θετική ντοπαμίνη. Αν θες να ξυπνήσει λίγο το μυαλουδάκι σου και να ξεμοραθεί και να βγάλεις τα σκατά από μέσα, κάνε λίγο έτσι, να πέσουν λίγο τα σκάτα από μέσα. Όχι όλοι. Όχι η θετική, η μη θετική, η αρνητική. Εντάξει. Δεν θα μπαινε. Μια χαρά μπήκε όμως. Και πήρε 4 περιοχές. Αυτές που κυρίως τον ενδιέφεραν. Ο Πούτιν. Ο καημένος ο Πούτιν. Να μπω ή να μην μπω. Πάνω από 66.000 Ρωσάκια έχουν πεθάνει. Ρώσοι στρατιώτες. Πάνω από 66.000 Ρωσάκια έχουν πεθάνει στον πόλεμο αυτόν. Εντάξει. Το νούμερο είναι τρομερό, έτσι. Πάνω από 66.000. Κάποιοι κάνουν λόγο και για παραπάνω και ότι ο Πούτιν και το ιερατείο του
διαστρεβλώνουν τα στοιχεία με τους νεκρούς Ρώσους φαντάρους και στρατιώτες. How cool is that? Εντάξει, θάλασσα θέλει ο Πούτιν, λέει ο Τάκης Παπαϊωάννου. Έτσι, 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 ακριβώς, ακριβώς. Θάλασσα θέλει ο Πούτιν. Γιατί? Για πολλούς λόγους. Και για υδρογονάνθρακες και για αιωλικά πάρκα και για έξοδο. Και έξοδο στη Μεσόγειο και έξοδο στις Ανασύναμου και όπου θες. Για πολλούς λόγους. Για πάρα πολλούς λόγους. Και για να επιτερεί την νότια πλευρά από κάτω, εκεί που είναι προς την Ουκρανία, Μαύρη Θάλασσα. Και την Αζωφική. Εντάξει. Επαναλαμβάνω. Για όσους μπήκατε τώρα. Έχουν πεθάνει πάνω από 70.000 τουλάχιστον νέα Ρωσάκια παιδιά. Ουκρανοί πάνω από 40.000. Αυτοί οι γορίλες που βγαίνουν στα κανάλια οι Έλληνες ή οι YouTubers, τα λένε τα νούμερα αυτά σε εσάς? Σας τα λένε? Ο Σταύρος λέει, καμιά 70.000 Ρώσοι έχουν πεθάνει, οι Ουκρανοί πλέον αγγίζουν κοντά στις 730.000. Τόσο πολύ? Το ακούσατε το νούμερο? Υπάρχουν φυσικά ανάμεσα και πολλοί μισθοφόροι, το ξέρουμε. Τα νούμερα που σας είπα θα τα πω, Σταύρο, για άλλη μια φορά. Ο Σταύρος ο Κούτελος μου γράφει τουλάχιστον 70.000 νέα παιδιά Ρώσοι έχουν πεθάνει. Πάνω από 70.000 όλη τούμπα. Όλη τούμπα και όλο το Χαριλάο. Όλοι. Δεν βγαίνει το νούμερο. Δεν βγαίνει το νούμερο. Όλη η νεολαία της Θεσσαλονίκης είναι. Τι θες τώρα? 70.000 νεκροί Ρώσοι στρατιώτες είναι όλη η νεολαία της Θεσσαλονίκης. Ποια τούμπα και ποια τέτοια. Μιλάμε για νέους. Μιλάμε για νέους, για νέους. Και 730.000 Ουκρανοί. What? 730.000. Το νούμερο είναι τρομακτικό. Μην τα πούμε για τη Γάζα. Για τη Γάζα τα έχω πει. Άστο. Άστο. Έτσι, για τη Γάζα. Λοιπόν. Και γιατί πέθαναν, λέει ο προφανώς Βασίλης Κουρ? Επειδή ένας εκτελεστής της ΚΑΚΕΜΠΕ κάνει το κέφι του. Και ποτίζεται φυσικά η γη με αίμα, γιατί η γη πρέπει να τραφεί με αίμα, Βασίλη. Δεν γίνεται αλλιώς. Θυσία. Βάλ, Μολόχ. Τα ξέρουμε αυτά. Τα ξέρουμε. Δεν μας τα λες πολύ συχνά, Γιάννη. Δεν τα λέω. Θα τα πω στο μέλλον. Ναΐτες, υπότες. Συγκεκριμένα διαστήματα που ανοίγουν τα portals, πρέπει να φύγουν κάποιες ψυχές συγκεκριμένες για να κάνεις μεταμαγικές επικλήσεις, να πετύχεις τους στόχους. Συγχαρητήρια. Εντάξει. Εντάξει. Νομίζω πως το σχόλιο του Βασίλη είναι τέλειο. Πείτε μου λοιπόν εσείς. Πρέπει να είμαστε έξυπνοι ή όχι? Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Τι κάνουν τώρα στον πόλεμο? Πείτε μου εσείς τώρα. Μία ερώτηση πολύ απλή. Τι πολεμάνε? Να κάνουν τι ακριβώς? Εδώ και 3 χρόνια. Τι έχει βγει? Σας θυμίζει λίγο την εισβολή της Γερμανίας στη Γαλλία, που πόσο καιρό, μήνες, χρόνια, πόσο, λέει, δεν είχαν προχωρήσει 20 μέτρα. 20 μέτρα! 20 μέτρα! Και πέθαναν όλοι νιώντας.
Νιώντας γαμ. Νιώντας γαμ. Γερμανοί και Γάλλοι. Για 30 μέτρα ρε φίλε. Αν αξίζει να πολεμήσεις, να τελειώνεις. 3 χρόνια. Να σας το κάνω πιο λιανά. Θα έπρεπε να συσταθεί ένα παγκόσμιο κομίτι και να πούνε παιδιά, ακούστε, κανένας πόλεμος δεν θα διαρκεί πάνω από 10 μέρες. Τέλος. Όποιος πόλεμος διαρκεί πάνω από 10 μέρες, θα επεμβαίνει ένας παγκόσμιος στρατός και θα καθαρίζει την περιοχή. Αλλιώς δεν γίνεται. Δεν γίνεται αλλιώς. Δεν μπορεί να είμαι ο μόνος που σκέφτεται έτσι. Τόσοι Έλληνες με παρακολουθούν, τόσοι άνθρωποι, τόσοι έξυπνοι άνθρωποι. Δεν μπορεί. Αποκλείεται. Έτσι. Αποκλείεται. Εν τω μεταξύ, όσο μιλάω, το μήνυμα κρατήθηκε για έλεγχο. Γιατί βρίζουν τα άλλα τώρα. Σας πω πατινά σας πηγαίνω. Τι να μου πείτε ρε. Τι να μου πούνε. Πάνε να με βρίσουν πάλι. Πατινάζ. Θα έπρεπε να υπήρχε ένα παγκόσμιο κομίτι που να λέει όποιος πόλεμος διαρκεί πάνω από μια εβδομάδα θα επεμβαίνει παγκόσμιος στρατός και θα τους εξαφανίζει και τους δύο. Τέλος. Δεν θα πεθαίνει κανένας αθώος επειδή ένας τελειομανής τρελός θέλει πόλεμο. Είτε λέγεται Έρντο είτε λέγεται Βλάτ. Δεν με νοιάζει πώς λέγεται. Έχω σκοπό 3 χρόνια να έχω αιματοκύλισμα Ουκρανών και Ρώσων νέων παλικαριών. Καταρχάς, ο Πούτιν δεν σέβεται τις μήτρες, τις μάνες που γέννησαν αυτά τα παιδιά. Γιατί ρε μαλάκα Πούτιν, αν δεν μπορείς να εκτιμήσεις τι είναι η γυναίκα και τι ιερό πράγμα είναι να γεννήσεις ένα πλάσμα, δεν πρόκειται να καταλάβεις ποτέ. Έτσι είναι. Αν δεν νιώσεις πώς είναι, δεν θα το καταλάβεις ποτέ. Και βλέπουμε ότι όσο υπάρχει σε αυτόν τον βρωμερό τον πλανήτη πατριαρχία και μάλιστα με ορθολοξία και πατριαρχία, πάμε από το κακό στο χειρότερο. Έτσι. Αν έχουν πεθάνει μέχρι σήμερα τόσα πολλά νέα όμορφα καλά παιδιά από τη Ρωσία, ένας ευθύνεται γι' αυτό. Και από την Ουκρανία φυσικά. Όμορφες κοπελίτσες, κοριτσάκια, μωράκια, παιδάκια, γιαγιάδες, παππούδες. Έτσι. Κάποιος φταίει γι' αυτό. Έτσι. Για να δω λίγο πώς πάει τέτοια. Θέλετε να σας πω πώς πήγε η δημοσκόπηση. Σκύψτε. Θα σας το δείξω. Θα σας το δείξω. Όπως λένε και... Θα σας το δείξω. Όπως λένε και... Πάμε λίγο να στο δείξω. Λοιπόν, αλλά δεν παίζει. Κάτσε λίγο, να το σταθεροποιήσω λίγο. Εδώ. Τι κρατάει στα χέρια του ο Πούτσιν. Την αρχαία ελληνική μυθολογία 24%. Δηλαδή άμα δεν το βλέπα δεν το πίστευα. Την Καινή Διαθήκη 11%. Καλά, αυτοί τάξη τώρα παίζουν έτσι. 5% το μυστικό του Ιερού Γκράλ. Εγώ αυτό θα ψήφιζα πάντως. 59% το Ιερό Κοράνι του Μωάμεθ. Κοράν! Κόραν στα ισπανικά, στην αργό, κόραν σημαίνει τρέχουν. Εντάξει, καμία σχέση. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε που σου κου με τις εκπομπάρες 9 η ώρα το βράδυ ζωντανές
αρχαία Ελλάδα, χριστιανισμός, όλα αυτά. Εκεί θα δώσουμε βάση. Οι αντιγραφές του Όσιρη από τον Ιησού Χριστό, Παρασκευή νομίζω έχω βάλει αυτή την εκπομπή. Σάββατο, πάλι άλλη εκπομπή, ή αρχαία Ελλάδα ή χριστιανισμός. Και νομίζω πάλι και την Κυριακή μετά, 9 η ώρα. 24%. 25%. Ψήφισε ότι κρατάει στα χέρια του την αρχαία ελληνική μυθολογία. Εντάξει. Λοιπόν, τι άλλο να πω. Αν σας άρεσε η εκπομπή και δεν σας ταλαιπώρησα πάρα πολύ με πληροφορία, κάντε like, εγγραφή στο κανάλι, κοινοποιήστε ελεύθερα, καθώς πιστεύω ότι αυτή την εκπομπή θα την απολαύσει πάρα πολλοί κόσμος για πολλούς λόγους. Κυρίως ήταν σήμερα entertainment και πληροφορία. Σοβαρεύω entertainment. Σοβαρεύω entertainment. Γιατί? Γιατί όταν δίνεις τόσο πολύ σκοτεινή πληροφορία, πρέπει να την συντροφεύεις με λίγο φως. Μου λένε κάποιοι δηλαδή, γιατί βάζεις το χιούμορ σε κάποια σου βίντεο και δεν είσαι «Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, σήμερα θα μιλήσουμε για την Καινή Διαθήκη». Ο λόγος που το κάνω είναι επειδή οι πληροφορίες είναι τόσο φορτισμένες, πολλές φορές φορτισμένες με ενέργεια, και αναγκάζομαι να τις επενδύσω με χιούμορ για να μπορέσει το κοινό να τις αντέξει πιο εύκολα. Εντάξει. Αυτός είναι ο κυριότερος λόγος που το κάνω. Για όσους απορούν, μια χαρά σοβαρός είμαι εκεί που πρέπει, και εκεί που πρέπει φυσικά θα κάνω και τα αστέκια μου και το χιούμορ μου, για να μπορέσει ο κόσμος να διασκεδάσει, να πάρει πληροφορία, να μορφωθεί, να συνεκπαιδευτούμε όλοι μαζί. Εντάξει. Αυτό είναι για μένα. Γι' αυτό αξίζει η κοινοποίηση. Όποιος δει το βίντεο αυτό είναι απόλαυση. Δεν είναι απλά ένας καταιγισμός από πληροφορίες. Τι λέει αυτός, όχι. Εντάξει. Το κυριότερο είναι ότι πρέπει να λέμε την αλήθεια, αλλά με τρόπο που να μην αναστατώνει τον άλλον, και κυρίως αυτό που λέει η Γεωργία μας. Να είσαι ο εαυτός σου, Γιάννη. Και είμαι 100% ο εαυτός μου. Οπότε σας περιμένω στις υπόλοιπες εκπομπές. Για άλλη μια φορά θα πω ότι όσοι θέλουν να δουν τις κλειδωμένες εκπομπές, να πατήσουν το κουμπάκι που γράφει συμμετοχή κάτω από το βίντεο για να γίνουν μέλη. Όσοι θέλουν να με υποστηρίξουν, είτε να με υποστηρίξουν εμένα, είτε να δουν τα βίντεο που είναι κλειδωμένα. Like, κοινοποίηση φυσικά. Αυτά από μένα. Εύχομαι η εκπομπή, όχι δεν είναι Illuminati, να σας άνοιξε τα μάτια. Αυτά από μένα. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας και τα σέβη μου. Γεια σας.